Η μουσική μπορεί να ρίξει την πίεσή σου, να μειώσει το άγχος σου και να σε βοηθήσει να πονάς λιγότερο. Όταν πατάς play, δεν δουλεύουν μόνο τα αυτιά σου. Ολόκληρος ο εγκέφαλος ανάβει. Κέντρα μνήμης, συναισθήματος και ανταμοιβής. Γι' αυτό και στο αγαπημένο σου ρεφρέν ανατριχιάζεις. Αυτό συμβαίνει γιατί τότε απελευθερώνεται περισσότερη ντοπαμίνη, η γνωστή χημική ουσία της ευχαρίστησης. Στα νοσοκομεία έχει φανεί ότι όταν βάζουν πιο χαλαρή μουσική, οι ασθενείς έχουν λιγότερο άγχος, συχνά χρειάζονται λιγότερα παυσίπονα και βλέπουμε πιο χαμηλή πίεση και πιο ήρεμους παλμούς. Και δεν είναι μόνο το στρες. Η μουσικοθεραπεία σε μελέτες έχει βοηθήσει ανθρώπους με κατάθλιψη να νιώθουν λιγότερη θλίψη και περισσότερη ενέργεια. Και 20 με 30 λεπτά ήρεμης μουσικής πριν από τον ύπνο μπορούν να σε βοηθήσουν να κοιμηθείς πιο εύκολα και βαθύτερα. Και όχι το scrolling στο κινητό δεν μετράει σαν χαλάρωση. Οπότε η μουσική δεν είναι απλά για να περάσει η ώρα, είναι ένα μικρό καθημερινό δωρεάν εργαλείο για τον εγκέφαλο, την καρδιά και την ψυχή σου. Γράψε μου στα σχόλια ποιο τραγούδι είναι το δικό σου φάρμακο. Είμαι εδώ για την υγεία σου.